Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε σήμερα εδώ μαζί μας, γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό που σήμερα κάνουμε. Αυτή η συνέντευξη τύπου της παράταξής μας της ΑΝΑΣΑ να περάσει στον Κερκυραϊκό λαό, στο λαό των Ιωνίων νησιών, να ξέρουν όλοι τι ακριβώς συνέβη 4 χρόνια στην περιφέρεια. Βέβαια, ο κόσμος γνωρίζει, γιατί βιώνει την καθημερινή κατάσταση. Βιώνει το τι ακριβώς συμβαίνει. Βιώνει ποιες είναι οι πρωτοβουλίες και ποιες είναι οι πολιτικές αυτής της περιφερειακής αρχής. Εξάλλου και παράγοντες μέσα από την πολιτική πλειοψηφία, αντιπεριφερειάρχες και ο Σκουρής για παράδειγμα, έχει χαρακτηρίσει ως ανίκανη και χωρίς καμία πρωτοβουλία τη σημερινή περιφερειακή αρχή. Και το λέει ένας άνθρωπος ο οποίος επί 3,5 χρόνια ήταν μέσα στο φαινόμενο, ήταν μέσα στην περιφερειακή αρχή, στέλεχος της περιφερειακής αρχής. Εγώ θα σταθώ μόνο σε ένα μικρό κομμάτι. Ο κύριος Γαλιατσάτρος, ο επικεφαλής της παράταξής μας, έθεσε το πλαίσιο και πραγματικά τα ζητήματα που βάλαμε είναι πάρα πολύ σημαντικά. Θα αναφερθώ όμως σε κάτι που έχει να κάνει με την εξυπηρέτηση του πολίτη. Η περιφερειακή αρχή, ιδιαίτερα σε αυτό, έχει τεράστιο έλλειμμα. Βλέπουμε μία ανικανότητα. Θα πω μόνο, ξέρετε όλοι, έχετε όλοι, γνωρίζετε το τι συμβαίνει στην διεύθυνση μεταφορών. Η κατάσταση που υπάρχει εκεί κάτω. Ξέρετε όλοι πάρα πολύ καλά ότι η ανανέωση των διπλωμάτων, το είχαμε πει και παλαιότερα στο Περιφερειακό Συμβούλιο που είχαμε καταθέσει επερώτηση για αυτό το θέμα και δεν πήραμε καμία απάντηση, ουσιαστικά καμία απάντηση. Καθυστερούν οι ανανεώσεις των διπλωμάτων 12 μήνες από τον Ιούλιο του 2021. Καταλαβαίνετε λοιπόν το τεράστιο πρόβλημα που υπάρχει και στους πολίτες αλλά και στους επαγγελματίες. Ζητήσαμε την ενίσχυση της υπηρεσίας με προσωπικό, γιατί πραγματικά είναι δραματική η κατάσταση. Το λιγοστό προσωπικό που υπάρχει κάτω σε αυτή τη διεύθυνση καταβάλει φιλότιμες προσπάθειες και προσπαθεί να κάνει ό,τι μπορεί. Όμως, αντί να φροντίσουν να προσλάβουν προσωπικό όπως επαγγελόταν προεκλογικά, με τους φίλους τους. Θυμάστε που έλεγαν, εμείς έχουμε φίλους στον κύριο Υπουργό, τον τάδε, τον παρατάδε. Αντί να κάνουν κάτι τέτοιο και αξιόπιστα να προσλάβουν κόσμο, οδηγούν και οδήγησαν σε απόλυση νέους υπαλλήλους, μόνιμους υπαλλήλους στη διεύθυνση μεταφορών. Καλημέρα και από μένα και ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Ουσιαστικά συμπληρώνοντας και συνοψίζοντας όλα αυτά που ακούσατε προηγούμενα, θα ήθελα να πω ότι συμπληρώνουμε ήδη πάνω από 3 χρόνια της Περιφερειακής Αρχής και εκείνο που έχουμε καταλήξει είναι ότι είναι μια Περιφερειακή Αρχή η οποία είναι αδύναμη, δεν έχει διεκδικήσει αυτά που πρέπει, δεν συνεχίζει την προηγούμενη προσπάθεια και ουσιαστικά δεν έχει όραμα. Όλα τα μεγάλα έργα τα οποία έχει ονειρευτεί ο τόπος, παρακάμψεις όπως ακούσατε, έργα που έχουν σχέση με υποδομές, με βασικές υποδομές, τα υδατοδρόμια, το πρώην δικαστικό μέγαρο το οποίο θα γινόταν χώρος για να στεγάσει την περιφερειακή αρχή, όλα αυτά έχουν μείνει πάρα πολύ πίσω, δεν συζητιώνται. Βασικές υποδομές. Ήδη ο ΦΟΣΔΑ έχει στείλει το εργοστάσιο που ήταν έτοιμο και υπήρχε χρηματοδότηση σε επαναπροκήρυξη. Χάνονται μέρες, χάνεται χρόνος, χάνονται χρήματα. Θα πω για αυτά που ακούσαμε τις τελευταίες μέρες, για την παραλιακή. Ενώ η προηγούμενη αρχή συμπλήρωσε τα 2/3 του έργου, το τελευταίο 1/3, το οποίο θα έπρεπε να προχωρήσει πολύ γρήγορα, είναι μια κατάσταση η οποία δυσφημίζει ιδιαίτερα και τον τόπο και την αρχή.
Ακούσαμε από την περιφέρεια κάτι που μας ξένησε πάρα πολύ. Γνωρίζουμε ότι ένα πάγιο αίτημα όλων των δημάρχων της πόλης, ξεκινώντας τις τελευταίες, των τελευταίων 30 ετών, ξεκινώντας από το συγχωρεμένο τον Μάστορα, τον Τρεπεκλή, τον Μικάλεφ, την κυρία Ιδραίου, τον κύριο Νικολούζο, για την προσπάθεια να περάσει το παραλιακό μέτωπο στο Δήμο Κερκυραίων. Καταφέραμε όλοι με τις προσπάθειές μας να φύγει από το ΤΑΙΠΕΔ. Αυτή τη στιγμή ακούσαμε από την κυρία Κράτσα και από την Περιφερειακή Αρχή ότι δεν ολοκληρώνει το δρόμο και ήταν λάθος που έφυγε από τον Όλκε και πήγε στο Υπουργείο Οικονομικών. Αυτό δεν πρέπει καν να ακουστεί, αλλά αυτό δείχνει ποια είναι η σχετική πολιτική. Γιατί και τα τρία τελευταία χρόνια δεν είδαμε να γίνεται από πουθενά καμία προσπάθεια, παρόλο που υπάρχει συνεχή συμβούληση του πρώτου βαθμού τουλάχιστον τοπικής αυτοδιοίκησης. Εμείς σαν παράταξη θα παλέψουμε με τον επικεφαλή μας να αναδείξουμε ξανά όλα αυτά τα θέματα, να δείξουμε πόσο αδύναμη, πόσο αποτυχημένη είναι αυτή η Περιφερειακή Αρχή, πόσο πίσω πήγε ο τόπος, ότι δεν υπάρχει όραμα για το πού πάμε, ότι έχουν μείνει πίσω πολλά πράγματα τα οποία είχαν προγραμματιστεί και σε αυτό το χρόνο ελπίζουμε να κερδίσουμε, αν όχι το χαμένο έδαφος, αλλά να ξαναβάλουμε τον κόσμο να σκεφτεί, να ξαναβάλουμε τους περιφερειακούς συμβούλους να ενεργοποιηθούν περισσότερο και να δημιουργήσουμε ξανά ένα όραμα και για αυτόν τον τόπο και για όλη την περιφέρεια, ένα όραμα που μας αξίζει. Και όχι όραμα, σαν παράδειγμα, ότι θέλουμε να προβάλλουμε τον τουρισμό και κατευθυνόμαστε στο Ντουμπάι, δημιουργούμε συμβούλια και συμμετέχουμε σε συμβούλια στην απέναντι όχθη της Μεσογείου, στην Τινησία και αλλού, πράγματα τα οποία είναι κουβέντες και προτάσεις χωρίς ουσιαστικό αντίκρισμα για τον τόπο.